Εδώ είναι το περιβάλλον του Aspire. Είναι το πρόγραμμα με το οποίο δημιουργούμε το κώδικα για τη μηχανή μας, το κώδικα κοπής. Οπότε θα πάμε εδώ αριστερά Create New File. Στο πρώτο πεδίο εδώ πέρα θα επιλέξουμε αν είναι μονής επιφάνειας η κατεργασία μας, διπλής επιφάνειας ή για τον περιστροφικό το rotary. Λοιπόν, στην πρώτη επιφάνεια, μονή επιφάνεια, θα πάμε εδώ. Προσέχουμε source να είναι χιλιοστά, όχι ίντσες, η επιφάνειά μας. Βάζουμε τις διαστάσεις εδώ του υλικού μας που θα κατεργαστούμε, έστω ότι βάζουμε ένα κομμάτι ξύλο, πλάτος 50 εκατοστά και ύψος 200 χιλιοστά, λοιπόν, 20 εκατοστά, με το πάχος του να είναι στα 10 χιλιοστά, για παράδειγμα. Εδώ ορίζουμε το σημείο εκκίνησης του μηχανήματος από που θα αρχίσει να δουλεύει το ξύλο, το υλικό μας. Από κάτω αριστερά, από το κέντρο του ξύλου. Φέρει αν θέλουμε να κάνουμε κάτι στρογγυλό εδώ, ένα ρολόι ή κάτι, μπορούμε να ορίσουμε την εκκίνηση μέσα από το κέντρο του κύκλου. Οπότε θα επιλέξουμε εδώ ότι θα αρχίσουμε τη δουλειά από το κέντρο του υλικού μας. Αυτό έχει να κάνει πάντα, εννοείται, με το σημείο μηδενισμού των αξώνων της μηχανής μας. Θα το δούμε μετά αυτό σε άλλο μάθημα ή στο online που θα κάνουμε με τον καθένα σας. Επιλέγουμε λοιπόν το σημείο εκκίνησης κάτω αριστερά, πατάμε OK. Εδώ η επιφάνεια εργασίας είναι, θα μπορέσουμε είτε να σχεδιάσουμε κάτι επάνω, για παράδειγμα αυτό το κύκλο, τετράγωνο, οτιδήποτε, να κάνουμε γράμματα, να γράψουμε κάτι εδώ πέρα, έστω αυτό. Έχουμε λοιπόν τρία πράγματα εδώ στην επιφάνειά μας για να κάνουμε, να φτιάξουμε. Οπότε θα δημιουργήσουμε είτε ένα πρόγραμμα κοπής και για τα τρία αυτά πράγματα, εφόσον έχουν το ίδιο βάθος κοπής, είτε χωριστά τρία προγράμματα, τρία toolpath όπως τα λέμε, ένα για κάθε ένα αντικείμενο που έχουμε μέσα στην επιφάνεια. Από εδώ σχεδιάζουμε και από εδώ πάνω από τα φάκελα αυτά εισάγουμε γραμμικά, PDF, SVG ή DXF σχέδια. Και εικόνα μπορούμε να εισάγουμε, να φέρουμε μια εικόνα και να πάρουμε τις γραμμές της. Να την κάνουμε vectorize, να χρησιμοποιήσουμε, θα τα δούμε και αυτά αργότερα. Οπότε, έστω λοιπόν ότι θέλουμε να κάνουμε αυτά εδώ τα σχέδια επάνω στο υλικό μας. Θα πάμε μετά που τελειώνουμε το σχεδιασμό, θα πάμε πάνω δεξιά toolpath. Εδώ θα πατήσουμε την πινέζα για να μείνει ανοιχτό το παράθυρο. Εδώ βλέπουμε τις κατεργασίες που μπορούμε να κάνουμε. Τις κατεργασίες που έχουμε εδώ είναι κοπή, είναι άδειασμα, pocket, είναι drilling, τρυπήματα, όταν γράφει χάραξη σε γράμματα αυτά. Μετά παρακάτω έχουμε ανάγλυφα, εδώ πέρα θα τα δούμε και αυτά σε άλλο μάθημα. Οπότε θα πάμε να επιλέξουμε πρώτα το κύκλο και θέλουμε να τον κόψουμε τον κύκλο αυτό, να τον κάνουμε κοπή μέχρι το βάθος, όλο το βάθος, να πάει μέχρι κάτω. Αλλά πρώτα θα χαράξουμε τα γράμματα, την επιγραφή CNC Creta, θα κάνουμε με αυτή την λειτουργία πάλι, θα επιλέξουμε το βάθος κοπής, εδώ, το βάθος κατεργασίας, θα το αφήσουμε 3 χιλιοστά. Το ξύλο που έχουμε βάλει εδώ στην επιφάνειά μας, από το ξύλο είπαμε ότι έχει 10 χιλιοστά βάθος. Αυτό μπορούμε να το δούμε και από εδώ. Άμα ξεχάσουμε, από εδώ μπορούμε να δούμε τις διαστάσεις του υλικού μας και το βάθος, το πάχος του υλικού μας που έχουμε ορίσει. Οκ, λοιπόν από εδώ. Επιλέγουμε λοιπόν την επιγραφή και πάμε εδώ να χαράξουμε στα 3 χιλιοστά τα γράμματα. Το επόμενο βήμα είναι να επιλέξουμε το κοπτικό μας. Το κοπτικό μας θα είναι Metric Tools, όχι Imperial, εκτός αν έχετε κάποιο κοπτικό που έχει διάμετρο σε ίντσες. Θα επιλέξουμε Imperial. Συνήθως τα πιο πολλά είναι σε εμάς εδώ είναι χιλιοστά. Εδώ λοιπόν
θα επιλέξουμε ένα εξάρι κονδύλι και πάμε στα στοιχεία του εδώ να του πούμε, πολύ σημαντικό εδώ, να πούμε στο πρόγραμμα τρία πράγματα. Με τι ταχύτητα θα δουλεύει το router, εδώ. Συνήθως τα router, τα περισσότερα που τοποθετούμε εμείς έχουν 24.000 στροφές maximum, RPM, στροφές το λεπτό. Είναι και άλλα που έχουν 18.000 στροφές. Εδώ έχει να κάνει με το τι υλικό κατεργαζόμαστε, με τι κοπτικό θα το κατεργαστούμε, οπότε επιλέγουμε ανάλογα. Έστω λοιπόν θα βάλουμε 24.000 στροφές maximum. Μετά το επόμενο πεδίο από κάτω είναι η ταχύτητα κατεργασίας, η ταχύτητα που θα προωθεί το μηχάνημα, το router πάνω στην επιφάνεια. Είναι πολύ σημαντικό, πάρα πολύ μεγάλο σως, να επιλέγουμε πάντα χιλιοστά ανά λεπτό, γιατί πολλά κοπτικά, άμα θα βάλουμε, είναι σε χιλιοστά ανά δευτερόλεπτο. Έτσι. Οπότε επιλέγουμε χιλιοστά ανά λεπτό, το πρώτο πράγμα που κάνουμε, την ταχύτητα προώσης του μηχανήματος, και το επόμενο είναι η ταχύτητα βυθίσματος του κοπτικού μέσα στο υλικό μας. Αφήνουμε 300 χιλιοστά το λεπτό και πατάμε OK. Αυτή λοιπόν την πινακίδα θα την κόψουμε, θα τη χαράξουμε 3 χιλιοστά βάθος με το εξάρι κονδύλι σε ένα πέρασμα. Εδώ είναι τα περάσματα που θα κάνει. Όταν κόψουμε το ξύλο μας, το κύκλο όλο, να κοπεί μέχρι όλο το βάθος, δεν θα το αφήσουμε ένα πέρασμα, γιατί θα είναι μεγάλη δύσκολη η κατεργασία για να κόψει αμέσως το ξύλο ένα πόντο βάθος. Οπότε θα επιλέξουμε με περάσματα μετά από εδώ, 2 ή 3 περάσματα. Θα κάνει δηλαδή 3 φορές το κύκλο με 3 χιλιοστά βάθος ή 5 χιλιοστά βάθος στα 2 περάσματα, για να το κόψει μέχρι κάτω εντελώς. Οπότε το επόμενο παράθυρο εδώ, η επόμενη επιλογή είναι να πούμε στο πρόγραμμα, συγκεκριμένα στην πινακίδα τώρα που έχουμε επιλέξει να κάνουμε, αν θα κόψουμε πάνω στη γραμμή τα γράμματα, μέσα από τις γραμμές τους, το κονδύλι, ή έξω από τις γραμμές. Εμείς εδώ στα γράμματα θα επιλέξουμε πάνω στη γραμμή. Οπότε αυτό έχει να κάνει τώρα αν κόψουμε το τετράγωνο ή το κύκλο. Αυτό το τετράγωνο, για παράδειγμα, η διαστάση του είναι 68 επί 126, η διαστάση του τετραγώνου. Αν το κονδύλι μας είναι εξάρι και του πούμε πάνω στη γραμμή, θα πάει 3 χιλιοστά μέσα, 3 χιλιοστά απ' έξω. Θα αφήσει δηλαδή η κοπή. Αν θέλουμε να πάρουμε το τετράγωνο καθαρό στα χέρια μας, θα επιλέξουμε κοπή έξω από τη γραμμή. Να πάει το εξάρι γύρω-γύρω να το κόψει, να πάρουμε αυτή τη διάσταση του τετράγωνο καθαρό στα χέρια μας. Αν βάλουμε μέσα από τη γραμμή, θα φύγει το τετράγωνο και θα μείνει η διάσταση που έχουμε επιλέξει καθαρή στο ξύλο, το υπόλοιπο υλικό. Έτσι. Οπότε εμείς στην πινακίδα τώρα επιλέγουμε επάνω στις γραμμές να περπατήσει, να χαράξει. Το επόμενο βήμα, αυτά εδώ πέρα θα τα δούμε σε άλλο μάθημα. Το επόμενο βήμα είναι να κάνουμε υπολογισμό της εργασίας αυτής εδώ της συγκεκριμένης της πινακίδας. Ωραία. Αυτή είναι η προεπισκόπηση. Τι θα κάνει? Είναι εξάρι, είναι χοντρό το κονδύλι, τα γράμματα είναι μικρά, οπότε θα βγει έτσι άσχημο. Οπότε μετά η επόμενη μας εργασία θα είναι ο κύκλος. Πάμε στο κύκλο, επιλέγουμε. Θα πούμε ότι θέλουμε να τον κόψουμε. Το βάθος κοπής θα είναι 10 χιλιοστά, όλο μας το υλικό δηλαδή. Εδώ σου προτείνει 4 περάσματα. Προσοχή, δεν αλλάζουμε κοπτικό. Αφήνουμε το ίδιο κοπτικό, προϋποθέτει ότι αυτή η εργασία θα την κάνουμε με το ίδιο το κοπτικό. Όλες τις εργασίες αυτές. Έτσι. Για να αλλάξουμε κοπτικό, να κάνουμε άλλη δουλειά στην επιφάνεια μας αυτή, θα δούμε σε άλλο μάθημα πώς το κάνουμε. Οπότε εδώ θα του πούμε να κάνει 2 περάσματα. Αυτόματα επιλέγει μόνο του ότι θα κάνει 2 περάσματα στα 5 χιλιοστά το κάθε πέρασμα στον κύκλο, για να τον κόψει πλήρως. Ωραία. Τα περάσματα. Το κύκλο και αυτό είναι πάνω στη γραμμή, δεν πειράζει. Πάμε λοιπόν, calculate. Δεύτερη κοπή είναι αυτή εδώ. Ο κύκλος θα κάνει 2 περάσματα, θα τον κόψει εντελώς. Θα φανεί. Βλέπετε, έχει πάει μέχρι κάτω. Οπότε τελειώσαμε τώρα εδώ πέρα. Επιλέγουμε όλα μας τα toolpath. Μπορούμε να αλλάξουμε τη φορά με το οποίο θα κάνει κάθε
το κάθε toolpath, θα κάνει πρώτα το κύκλο ή μετά τα γράμματα, θα κάνει πρώτα τα γράμματα μετά το κύκλο. Μπορούμε να τα αλλάξουμε τα βελάκια εδώ πέρα. Οπότε αφού τα επιλέξουμε όλα τα toolpath μας εδώ, θα πατήσουμε τη διχέτα, να τα σώσουμε, να δημιουργήσουμε το πρόγραμμα. Συνήθως εδώ το πρόγραμμα το αποθηκεύουμε σε Mach 3 ή σε G-Code ή οτιδήποτε άλλο, θα το δούμε μαζί, έχει να κάνει με τον εγκέφαλο που έχει το κάθε μηχάνημά σας. Πατάμε λοιπόν Save εδώ και αποθηκεύουμε το G-Code, το πρόγραμμα. Αυτό ήτανε. Τα υπόλοιπα θα τα πούμε online μαζί με τον καθένα. Ευχαριστώ.